Η αθλητική δραστηριότητα με τίτλο Cross the Euro Canal διοργανώνεται υπό την αιγίδα της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, του Δήμου Λουτρακίου, της Ανωνύμου Εταιρείας Διόρυγος Κορίνθου και του Συλλόγου Ελλήνων Ολυμπιονικών. Ο αθλητισμός είναι παιδεία και πολιτισμός. Αυτές είναι δύο από τις βασικές αρχές. Και είναι πάρα πολύ όμορφο να βλέπουμε τέτοιες πρωτοβουλίες να λαμβάνουν χώρα στην Ελλάδα. Ειδικά σε μέρη όπως η Διόρυγα που είναι αξιοθέατο για όλο τον κόσμο και τη γνωρίζουν πάρα πολύ στο εξωτερικό, έρχονται να τη δουν. Μαζί μας είναι η παγκόσμια πρωταθλήτρια Κέλλη Αραούζου και επίτιμο μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής. Καλημέρα. Καλημέρα. Αυτή η δραστηριότητα, αυτό το αθλητικό γεγονός, πώς νομίζεις ότι μπορεί να προωθήσει το άθλημα της κολύμβησης αλλά και γενικότερα τα υδάτινα σπορ? Νομίζω γενικά υπάρχει μια φορά του κόσμου πλέον προς τον αθλητισμό και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ενθαρρυντικό, ειδικά για μας τους αθλητές, όχι μόνο από θέμα προβολής, αλλά γιατί είναι και πολύ πιο υγιές. Ο κόσμος έχει φύγει πια από την τηλεόρασή του, έχει βγει στους δρόμους, τρέχει, ποδηλατεί, κολυμπάει, κάνει ό,τι μπορεί. Είναι λοιπόν μια πολύ καλή ευκαιρία αυτή η διοργάνωση να μπορέσει ένα μνημείο, ένα αξιοθέατο μάλλον, να το θέσω πιο σωστά, παγκόσμιας κλάσης, να προβληθεί, να έρθει ο κόσμος να κολυμπήσει. Εγώ δεν έχω ξανακολυμπήσει εκεί, θα είναι η πρώτη μου φορά φέτος και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Μου έχουν πει ότι είναι μαγικό, ελπίζω να το δω κι εγώ από κοντά. Οπότε θα συμμετέχεις. Είσαι συνηθισμένη και σε μεγαλύτερες αποστάσεις άλλωστε. Ναι, εντάξει, δεν είναι θέμα απόστασης. Πηγαίνουμε για να τραβήξουμε τον κόσμο να έρθει κοντά μας, να γνωρίσει το άθλημά μας. Η Ανοιχτή Θάλασσα έχει δώσει μεγάλες διακρίσεις στη χώρα μας και ευελπιστούμε να έρθουν και ακόμα μεγαλύτερες. Και είναι ένα μέρος, ξαναλέω, το οποίο μπορεί να γίνει ένα τεράστιο event, να μεγαλώσει πάρα πολύ, παγκόσμιους ελληνικούς, με πολύ μεγάλους πρωταθλητές. Ήδη είμαστε σε επαφή με κάποιους από αυτούς και ελπίζουμε να έχουμε πολύ περισσότερες συμμετοχές στο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Για μένα είναι τιμητικό το ότι βρίσκομαι σε αυτή τη θέση. Με πρότεινε ο Σύλλογος Ολυμπιονικών, παρότι δεν είμαι Ολυμπιονίκης, και αυτό είναι τιμητικό για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Δημήτρη που είναι εδώ δίπλα μου και με πρότεινε να είμαι πρέσβυρα αυτής της διοργάνωσης και από μένα έχει την αμέριστη συμπαράσταση. Ευχαριστώ πολύ.